Yo, καλή φίλοι, σήμερα θα σας παρουσιάσουμε το θαύμα της επιστήμης, την καρέκλα Hovercraft. Ο φίλος μας από εδώ, Λορώνη, τώρα δεν τον βλέπετε, θα το δείτε όμως σε λίγο, θα δεχτεί μπροστά σας να δοκιμάσει την ειδική αυτή καρέκλα Hovercraft. Για να δούμε. Πετάει κάτι, όπα. Λοιπόν, καλησπέρα σας κύριοι, θα αρχίσει μεγάλη. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, σας παρουσιάζουμε την καρέκλα Hovercraft. Αυτή η καρέκλα δεν είναι αυτό που βλέπετε. Τέλος πάντων, μαζί με την καρέκλα Hovercraft θα παραλάβετε και ένα κράνος του ξένης κατάρια. Πρέπει την κέφα.